Ну, как ваше коллективное сознательное уловило месседж? Или вы по-прежнему чувствуете себя избранным? Мистер Фримен. Επηρεασμένος βαθιά από τον Μίστερ Φρίμαν. Γενικά παίζουν στανταρ πειράματα όπως το κύμα. Μαλάκα υπάνθρωπε, ελπίζω να μείνεις η μόνη μορφή ζωής στο σύμπαν. Ελπίζω να μην είμαστε η μόνη μορφή ζωής στο σύμπαν. Κάποιοι γυρίσαν κι είπαν πως είναι διαφορετικοί, μα μετά από λίγο χάθηκαν. Άλλοι δειλοί γεννηθήκαν, μα πεθάνανε παλικάρια. Στημένο το παιχνίδι που ζεις με σημαδεμένα ζάρια. Ψυχή πνιγμένη απ' τα ντουβάρια, μα είναι λύτρωση. Τώρα μου είναι μύτωση, διχοτομό ταυτόης για μην είμαι κανένας. Κάνω εντύπωση από κορύφωση συναισθημάτων πριν από την ολοκλήρωση. Δίθεν γαμιάδες παίζει στη Ρώση. Η κατάσταση μου σε επικοινώσει εδώ και καιρό. Άκουσα πως θέλει σεβασμό, μα από μένα θες πράξη μόνο κλεβασμό. Βλάκα τέλειωσες με ένα διεφή που έκανες. Νόμιζες πως μέλειωσες, μέλισσες μαζεμένες γύρω από το ραπ παιχνίδι που είναι το μέλι. Τα αγαπάς όσο λες, ναι ρε μάγκα με έπεισες. Ναι μας έπεισες. Δεν μοιάζομαι ό,τι μοιάζεις. Για να με μοιάζα θα τρεπόμουνα. Τώρα που κάνεις το κάνα όταν μαλακιζόμουνα. Ναι, εν συνεχεία τη γαμάτη θεματολογία. Αρκετές μπάρες καράμισα ήδη για σένα και νομίζω πως έχω χάσει ήδη την ουσία. Έχω ασθενή μνήμη, μα δεν έχω αμνησία. Και θυμάμαι κάθε σου λέξη ρουφιάνε. Έτσι γιατί νομίζω πως κάποιοι πολλοί μιλάνε. Πολλοί μιλάνε, πολλοί μιλάνε. Blah, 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 Mr. Freeman.